Ναι. Άκου λίγο, θα πω μια ιστορία. Κάτσε κάτω κι άκου, λοιπόν. Σινιόρε Νίκ μικρός ήθελε ένα όνειρο τρελό. Ήθελε να γίνει ράπερ. Ναι. Τους έβλεπα όλους τους άλλους, ήθελα κι εγώ αυτό. Ήθελα να έχω το όνομά μου σε billboards. Ήθελα και κοίτα που με τώρα ρέξα. Ναι. Το όνειρο ήταν κάπως τρελό, δεν το έπιασα ακόμα αυτό εγώ. Κάθομαι εδώ και ηχογραφώ, γιατί αυτό το όνειρο θέλω να γίνει αληθινό. Είστε όλοι fake, δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Ναι. Έχω ένα verse που θέλω να πω. Μανούλα μου μην κλαις, δεν είναι χαζή δοκιμασία. Όλοι σε αυτό τον κόσμο μου δώσανε άλλη μια ευκαιρία. Σινιόρε Νίκ, ναι, αυτά είχα να πω. Και αυτό που θέλω να πω, Σινιόρε Νίκ, outro bro.